Ξεκινήσαμε για μία σύντομη εκδρομή από το Ηράκλειο Κρήτης, μιας και η μέρα δεν θύμιζε με τίποτα για χειμώνα. Μία όμορφη διαδρομή μέχρι την Ιερή Μονή του Αγίου Γεωργίου σε Λινάρι. Η Ανδρική Μονή σε Λινάρι του Αγίου Γεωργίου είναι ένα ορθόδοξο μοναστήρι, το οποίο βρίσκεται στην κοινότητα Βραχασίου του Δήμου Αγίου Νικολάου, στην Ανατολική Κρήτη, κοντά στο χωριό Βραχάση. Επί της Εθνικής Οδού απέχει περίπου 40 με 42 χιλιόμετρα από το Ηράκλειο. Στην περιοχή της Μονής σε Λινάρι στο παρελθόν ζούσαν ασκητές. Ο ναός χρονολογείται από τον 16ο αιώνα. Ήταν το καθολικό παλιάς μονής, η οποία διαλύθηκε το 19ο αιώνα. Σύμφωνα με την παράδοση, το 1522 στη Μονή κατέφυγαν 3 αδέρφια από τη Ρόδο. Ένα από αυτά ήταν και ο Νικόλαος, που έγινε μοναχός και εγκαταστάθηκε στην περιοχή. Μια νύχτα είδε στην απέναντι πλαγιά ένα φως και άκουσε μία φωνή να τον καλεί. Την επόμενη μέρα, εκεί ακριβώς βρήκε την εικόνα του Αγίου Γεωργίου και έτσι λένε άρχισε να χτίζει το ναό. Ο ίδιος συνέχισε να ζει στην περιοχή μέχρι και το θάνατό του. Μέχρι τον 19ο αιώνα εγκαταστάθηκαν κι άλλοι μοναχοί στα κελιά. Το 1925 ο ναός έγινε τόπος προσκυνήματος για όλους. Η σύγχρονη όμως μονή ιδρύθηκε το 1961. Ο Άγιος Γεώργιος λοιπόν, ο προστάτης των οδηγών, όπως τον αποκαλούν οι ντόπιοι. Άρα λοιπόν, φίλες και φίλοι, είναι απαραίτητη μία στάση ανεξάρτητα τον προορισμό σας. Μάλιστα υπάρχει μία πασίγνωστη μαντινάδα στην Κρήτη που λέει «Από τα Μάλια ντε περνάς και πας για Σελινάρι. Ένα κεράκι άναψε στο Αΐ Γεωργιού τη χάρη». Ένας θρύλος λέει πως κάποτε ένας βοσκός πήρε ψεύτικο όρκο και έτσι την ώρα που ορκιζόταν στην εικόνα του Άη Γιώργη κόλλησε το χέρι του πάνω και έτσι αναγκάστηκε να παραδεχτεί ότι είπε ψέματα, αλλιώς δεν θα κατάφερνε να φύγει. Αμέτρητες ιστορίες συνοδεύουν τη χάρη του Άη Γιώργη. Οι μοναχοί είναι πολύ φιλικοί και πρόθυμοι πάντα να ενημερώσουν τους προσκυνητές για την ιστορία του μοναστηριού, στο οποίο στο συγκεκριμένο μοναστήρι λειτουργεί σύγχρονο γυροκομείο, κτισμένο πάνω στα ερείπια των παλιών κελιών της Μονής. Μία άλλη ιστορία για τη θαυματουργή εικόνα του Αγίου Γεωργίου στο Σελινάρι μας λέει ότι κάποιος πήρε πάλι ψεύτικο όρκο. «Ορκίζομαι», είπε, «δεν πήρα εγώ τα ζώα του κουμπάρου μου, να μου βγει το μάτι αν έλεω ψώματα». Και έτσι πριν προλάβει καλά να πατήσει το πλατήσκαλο της εκκλησίας, κρατούσε το ίδιο του το μάτι μέσα στα 2 του χέρια. Να πούμε εδώ ότι χρόνια μετά το θάνατο του μοναχού Νικόλαου, ένα ροδίτικο καράβι περνούσε και οι ναύτες παρατήρησαν την πορεία ενός αστεριού που σταμάτησε ακριβώς πάνω από το σπήλαιο στο οποίο τάφηκε ο μοναχός Νικόλαος. Έτσι λοιπόν πήραν τα κόκαλά του και τα πήγαν στην πατρίδα του τη Ρόδο, μιας και το ερμήνευσαν ως θεϊκό σημάδι. Ο ανάβλοχος με το σπήλαιο βρίσκεται στην ανατολική πλευρά του φαραγγιού, απέναντι από τη Μονή. Εκεί λοιπόν θα διακρίνετε, αν κοιτάξετε φυσικά ψηλά, και ένα πολύ μεγάλο σταυρό. Η πρόσβαση ως τον τάφο του μοναχού Νικολάου είναι εφικτή, αλλά απαιτεί πολύ καλή φυσική κατάσταση.
Αυτό λοιπόν ήταν το μοναστήρι, το αντρικό μοναστήρι του Αγίου Γεωργίου στο Σελινάρι. Να θυμάστε φίλες και φίλοι, όταν περνάτε από εκεί, ανεξάρτητα τον προορισμό σας, να σταματήσετε να ανάψετε ένα κεράκι στη χάρη του. 2 λεπτά υπόθεση είναι. Να είστε όλοι καλά φίλες και φίλοι. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε και μας ακολουθείτε. I think we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out